Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ονομάζομαι Διονύσης και σήμερα θα παρουσιάσουμε το καταπληκτικότατο Laphroaig Quarter Cask, όπως το λέει η λέξη Quarter Cask, το οποίο σαφώς είναι και το αγαπημένο μου. Είναι το μοναδικό malt που με κάνει περδική, οφείλω να ομολογήσω. Από οτιδήποτε και αν έχω, είναι εξαιρετικά προσιτό στον μέσο Έλληνα, θα έλεγα. Είναι μη ψυχρής φίλτρασης, κάπνιστο, Laphroaig, 48 βαθμοί αλκοόλ έχει γίνει η απόσταξη και ενδεχομένως να έχει τεχνητό χρώμα μέσα. Είναι παρόλα τα αυτά, παρόλο το χρώμα που πιθανόν να έχει, για μένα δεν είναι εντελώς ξεκάθαρο. Όπως λέει η λέξη Quarter Cask, σημαίνει ότι έχει μπει σε μικρότερα βαρέλια από ό,τι μπαίνουν συνήθως τα whisky. Αυτό μας δίδει γρηγορότερη ορίμανση, περισσότερες γεύσεις σε μικρότερο χρονικό διάστημα. Είναι ένα NAS malt whisky, δηλαδή δεν έχουμε πληροφορίες για την ηλικία του, όμως είναι Quarter Cask. Πάμε κατευθείαν στη δοκιμή, αρκετά τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι 48 βαθμοί αλκοόλ μη ψυχρής φίλτρανσης. Δυστυχώς έχει τεχνητό χρώμα μέσα. Έτσι λέγεται. Πολλοί λένε ότι το λέει ξεκάθαρα στο πίσω μέρος του κουτιού. Εγώ προσωπικά δεν διακρίνω κάτι εντελώς ξεκάθαρο. Πείτε με τρελό, πείτε με ότι δεν ξέρω αγγλικά, ό,τι θέλετε. Το συγκεκριμένο εννοείται πως έχω κι άλλο κάβα και πάντα θα έχω από αυτό, καθότι είναι από τα αγαπημένα μου. Είναι στο τελείωμα του μπουκαλιού, αν φαίνεται στην κάμερα, το φέρω εδώ κοντά. Δεν παίζει κανέναν απολύτως λόγο. Μου έχει τύχει να πιω Laphroaig Quarter Cask από την προηγούμενη χρονιά και να έχει μείνει ακριβώς όσο είδατε και να είναι φανταστικό, πάρα πολύ απολαυστικό και να μην έχει χάσει σχεδόν καθόλου, παρά μόνο ελάχιστα πυροελάχιστα, που και πάλι δεν μου έκανε καμία εντύπωση, δεν φαινόταν καν. Θεώρησα ότι άξιζε να σας το πω. Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στη δοκιμή. Πολύ καπνός, πάρα πολύ καπνός, πολύ αλάτι. Σου έρχεται στην αρχή, στη μύτη, ξέχωρα από αυτά, θαλασσινή άβρα, τύρφη. Μου κάνει καλό και στο κρύωμά μου. Λοιπόν, πάρα πολλά πράγματα συμβαίνουν εδώ πέρα στο background που λέμε, στην πίσω μεριά. Έχει κάποιες νότες εσπερεοειδοειδών, βανιλίζει, γεύση του ξύλου, πληροφορίες μέσα από το βαρέλι. Πολύ καπνός, τύρφη, ιόδιο, αλάτι. Πάμε κατευθείαν στη γεύση. Στην υγειά σας. Τι να πρωτοπεί κανείς. Τι να πρωτοπεί κανείς γι' αυτό. Καταρχάς, να πω ότι είναι η κλασική γεύση της Laphroaig. Προσωπικά εμένα μου έρχεται κάτι, θα το πω, μου έρχεται κάτι ανάμεσα σε Heineken και σε Fischer. Έτσι διακρίνω τη βάση της Laphroaig, στη δική μου γεύση πάντα, όπου και η Heineken και η Fischer μου αρέσουν. Οπότε αυτός ο συνδυασμός για μένα είναι πάρα πολύ απολαυστικός, πάρα πολύ όμορφος.
έντονος καπνός, πάρα πολύ καπνός στην αρχή, σου έρχεται μια γλυκύτητα, σου έρχεται η καραμέλα, όμως αυτή μεταστρέφεται και γίνεται αλατώδες, παράλληλα υπάρχει αυτή η κλασική γεύση της Lafroig να ακολουθεί αυτή την εξέλιξη. Έρχεται σε μια απόλυτη αρμονία, ισορροπία, όπου ξεπετάγεται και η βανίγια, η γεύση του ξύλου, κάποια απειροελάχιστα ανεπαίσθητα εσπεροειδή σε όλο αυτό στο τελείωμά τους. Πάρα πολύ ανεπαίσθητα, όμως η γεύση της Lafroig πραγματικά κυριαρχεί εκεί πέρα. Ισορροπεί τέλεια η γλυκύτητα της καραμέλας με το αλάτι και στο τελείωμα καταλαβαίνεις, έχει στοιχεία, προσωπικά μου έρχονται στοιχεία, λες και ήμουνα μπροστά, δεν μου έρχονται απλά στοιχεία μέσα από το βαρέλι. Αισθάνομαι ότι πραγματικά βρίσκομαι εκεί τη στιγμή της απόσταξης. Κανένα άλλο μόλτ δεν μου το έχει προσφέρει αυτό. Αξίζει εδώ να πω, για μένα είναι μοναδικό, είναι από τα αγαπημένα μου, αν όχι το αγαπημένο μου. Είναι από τα μόλτ που οποιοσδήποτε έχει ένα χαμηλό budget στις δύσκολες μέρες που περνάμε, σαν καπνιστό είναι πραγματικά, κατά τη γνώμη μου, value for money και εγγύηση για αυτό που είναι. Σου προσφέρει πάρα πολύ μεγάλη απόλαυση και παράλληλα είναι εξαιρετικά ποιοτικό. Να πω εδώ πέρα, είναι ίσως η πρώτη φορά που το λέω για καπνιστό, ότι η ποιότητα είναι πραγματικά για καπνιστό στα ύψη και εδώ, όπως όταν συμβαίνει, σας έχω πει ότι θα το λέω, θα σας το λέω, τουλάχιστον αυτή είναι η άποψή μου. Είναι ένα εξαιρετικότατο Lafroig, το προτιμώ από το δεκάρι που δυστυχώς μας έρχεται ψυχρής φίλτρασης και στους 40 βαθμούς αλκοόλ. Εδώ πέρα βρίσκουμε μεγάλη ένταση, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ένταση. Αυτά θέλω να πω ως εδώ. Πάμε κατευθείαν στη δεύτερη γεύση πριν το βαθμολογήσω. Ακόμα και στη μύτη διακρίνεις αυτό το maltiness σε συνδυασμό με τον καπνό, με τη γλυκύτητα, με την αρμύρα που ισορροπεί στο τελείωμα, με το αλάτι. Διακρίνεις, πραγματικά διακρίνω ακόμα και τη στιγμή τη γεύση, σαν να γεύομαι την ίδια την απόσταξη, σαν να την οσμίζομαι. Πραγματικά υπέροχο, ό,τι και να πω θα είναι λίγο, ό,τι και να πω, αυτό είναι από τα μόλτ που πρέπει να δοκιμάσετε. Επιγόντως, δεν συνιστάται για κάποιον μη μοιημένο στα καπνιστά ή στα μόλτ γενικότερα. Είναι μη ψυχρής φίλτρασης, με 48 βαθμούς αλκοόλ, είναι κάτι το πάρα πολύ δυνατό. Όχι δυνατό στο να σε χτυπήσει σε εισαγωγικά στο κεφάλι, όμως είναι δυνατό στην ένταση που έχει, στην γεύση και στην εμπειρία που σου δίνει, στην απόλαυση που σου δίνει. Είναι πραγματικά μοναδικό, πάρα πολύ καπνιστό, πάρα πολύ αρμύρα, πάρα πολύ θαλασσινή άβρα σου έρχεται στην αρχή, η τύρφη, ο έντονος καπνός, ξεπετάγεται η καραμέλα, ξεπετάγεται τη μαύρη ζάχαρη, μέχρι και μαύρη ζάχαρη διακρίνω αυτό το γλυκό στοιχείο, όμως στο τελείωμα ισορροπεί, επανέρχεται στο προσκήνιο το αλάτι, το οποίο μας ξανακάνει την εμφάνισή του και το ισορροπεί όλο αυτό, όπως είπαμε, με κάποιες απειροελάχιστες ανεπαίσθητες, δεν το καταλαβαίνεις ξεκάθαρα, όμως κάποιες ανεπαίσθητες εσπεροδοειδοειδή, έκανα και μερικά σαρδάμ,
νότες πορτοκαλιού, οι οποίες δίνουν τη σειρά τους στη βανίλια, στη γεύση του ξύλου. Πραγματικά υπέροχο, και παράλληλα εκεί στο τελείωμα καταλαβαίνει κάποιος από αυτές τις πληροφορίες που εισπράττει. Εγώ προσωπικά εισπράττω ακόμα και τη στιγμή της απόσταξης. Σαφώς και υπάρχει και η στάχτη εκεί πέρα που ξέχασα να αναφέρω. Πραγματικά μοναδικό, έντονο, ζωντανότατο, δυνατό. Το αγαπημένο μου καπνιστό, αυτό και το Λαγκαβόλιν το 12 θα παρουσιάσουμε πάρα πολύ σύντομα και αυτό. Όπως έχετε καταλάβει, παρουσιάζω μία φρουτόδες, μία καπνιστά προς το παρόν. Είναι το αγαπημένο μου για μένα, σαν value for money. Σαφώς υπάρχει κάποιο το οποίο το κοντράρει κατά τη δική μου άποψη πάντα εκεί πέρα έξω. Αναφέρομαι στο Lagavulin το 12, το Cask Strength, καθότι από τη σειρά είναι το μόνο μη ψυχρής φίλτρανσης. Ας μην το τραβήξω άλλο το βίντεο, η βαθμολογία μου γι' αυτό είναι 92. Καλά ακούσατε, 92. Είναι value for money, αξίζει την αγορά του για όποιον έχει χαμηλό budget ειδικά και για όποιον δεν έχει χαμηλό budget. Είναι ένα θαυμάσιο malt. Το μόνο που με χαλάει, το μόνο που με στενοχωρεί σε αυτό είναι το ότι έχει καραμελωμένο χρώμα μέσα, το οποίο το ψιλοαμφισβητώ αυτό, να το πω εδώ πέρα. Μάλλον έχει. Παρ' όλα αυτά η βαθμολογία μου είναι 92. Είναι ένα εξαιρετικότατο malt και σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Είναι από τα malt που αξίζει να έχει κάποιος στην κάβα του. Αυτά από μένα. Ελπίζω να τα απολαύσατε. Ως το επόμενο βίντεο. Γεια σας.